Κατερίνα, ο Τζεμ είχε ραντεβού πριν 2 ώρες στο πάρκο με την Όλγα. Αλλά όπως βλέπεις... Η Όλγα είναι μαζί μου! Πες γεια. Γεια. Έφαγε το στήσιμο της αρκούδας. Τι έχεις, παρέθηκες? Θες να πάμε μαζί για κανένα σινεμά, για κανένα καφεδάκι? Όχι. Σκέφτομαι ότι ο Τζεμ θα είναι λυπημένος. Ο Τζεμ, λυπημένος. Αυτός δεν ξέρει καν πώς γράφεται το λυπημένος. Και αν θες να μάθεις για λύπη, ρώτα καμιά από όλες αυτές που είχαν μπλέξει μαζί του. Ήτανε πολύ ευγενικός μαζί μου. Και μου ζήτησε συγγνώμη για όλη την αναστάτωση που προκάλεσε στη χοροδία. Πρέπει να καταλάβει ότι δεν είναι ο πιο γαμάτος τυπάς του κόσμου. Εντάξει, δεν είναι και τόσο κακός. Όσο ήταν στην αρχή τουλάχιστον. Μήπως τον συμπονάς κιόλας? Έχω μεγάλη καρδιά. Ο καρδιολόγος λέει ότι η καρδιά μου είναι πιο μεγάλη από το φυσιολογικό. Ναι, λοιπόν, επειδή ο Τζεμ θα είναι ακόμα στο πάρκο και θα σε περιμένει, για να σταχώσει επειδή άργησες, όχι για κανέναν άλλο λόγο, θα πας εκεί και θα του ξεκαθαρίσεις ότι δεν ήθελες να βγεις ραντεβού μαζί του από την αρχή. Τι εννοείς? Δεν φτάνει που τον έστησα. Πρέπει να του δώσω και τη χαριστική βολή. Φυσικά. Πώς θα καταλάβει ότι δεν πρέπει να φέρετε στις γυναίκες σαν ανεκατότερα όντα? Αλλιώς γιατί κάναμε ό,τι κάναμε? Για να σπάσουμε πλάκα μαζί του? Εμείς δεν είμαστε σαν τα μούτρα του. Έλα. Ροζ, εκδικήτριες. Καλώς τον μου. Εγώ βασικά για σένα ήρθα. Ήρθα και πιο πριν δεν σε βρήκα και ξανάρθα. Ωραία, πήγαινε να δεις αν έρχομαι. Να σου πω, δεν είμαι που δεν είμαι καλά. Μη μου τις βουράς, ρε φίλε. Γιατί τα έχεις πάρει? Γιατί όλες οι γυναίκες είναι τρελές, όλες είναι παλαβές. Όχι και όλες. Ωραία, πες μου μία νορμάλ που δεν είναι. Μία. Ωραία, άντε σπίτι σου. Θες παρέα? Άντρες που υποστηρίζουν εγκόμενες δεν τους κάνουν παρέα. Το κατάλαβες? Όχ. Βοήθειά σου. Ο Αλλάχ μαζί σου. Σιγά καλέ. Έτσι εξηγείται. Από σένα τρέχει να σωθεί η χριστιανή. Ποια? Τι κάνεις εσύ εδώ? Καλά, που είσαι? Σε περιμένω τόση ώρα. Συγγνώμη, στο πάρκο δεν είχαμε ραντεβού, όχι στο σπίτι. Στο πάρκο? Ωχ, συγγνώμη, κατάλαβα λάθος. Καλά, περίμενες τόση ώρα στο πάρκο. Αυτό σημαίνει ότι ήθελες πολύ να με δεις. Πώς μπορώ να επανορθώσω? Ναι. Έλα, τι έγινε? Είναι ακόμα στο πάρκο και σε περιμένει? Το ξέρα. Τι έγινε, του δώσε σουτ? Όχι, τώρα σε λίγο. Ωραία, μπράβο. Μην του δώσει την ευκαιρία να σταχώσει πρώτος. Οκ, τα λέμε μετά. Τι κάνεις αύριο? Κάτι έχω κανονίσει. Α, οκ. Όχι, μπορώ να το ξεκανονίσω. Όχι, μην αλλάξεις το πρόγραμμά σου για μένα. Όχι μωρέ, ήδη το έχω ξεκανονίσει. Αύριο. Κατερίνα, μετά από τέτοια ήττα σίγουρα θα με πάρει τηλέφωνο. Θα καταλάβει ότι μόνο εγώ του φέρθηκα direct. Δεν θα το σηκώσω βέβαια. Ή μπορεί και να το κάνω. Ανάλογα με το πόσο τσακισμένος θα είναι. Τι συνωμοσίες καταστρώνεις πάλι, ποιον έχεις βάλει στόχο? Να μη σε νοιάζει. Σταμάτα να παίζεις με τα γόρια. Και εσύ σταμάτα να μην παίζεις. Βλάπτη. Εγώ τα πάω μια χαρά με τα γόρια. Αυτά το ξέρουν. Άσε μας ρεντιλέκ. Από τότε που σε έφτιασε ο αέρας σου... Sorry. Μερικές φορές είμαι τελείως βλαμμένη. Και πιστεύω ότι για κανένα λόγο δεν πρέπει να μας φτύνουν τα γόρια. Και αν ποτέ θέλεις να τσακίσεις κάποιον, σφύριξέ μου, θα έρθω αμέσως.
Συμπεριφέρεσαι στα αγόρια λες και είναι εχθροί. Το θεωρείς φυσιολογικό αυτό? Όχι σε όλα τα αγόρια, μόνο σε αυτά που μου δίνουν αφορμή. Και αφού έχω εξαντλήσει πρώτα όλες τις πιθανότητες συμφιλίωσης και ανακοχής. Έλλη, σε λίγο καιρό θα ενηλικιωθείς. Νομίζεις ότι με αυτά τα μυαλά θα περάσεις από την εφηβεία στην ωριμότητα? Θα καταντήσεις μια τρελή γριά μόνη της που θα ταΐζει τις γάτες της, θα καπνίζει και θα βύγει. Όλα τα παιδάκια θα τη φοβούνται, κυρίως τα αγόρια. Και τα αγόρια θα έρχονται έξω από το σπίτι τους και θα σου πετάνε πέτρες και θα λένε «Φύγε γριά μάγισσα! Τσόφα! Τσόφα! Τσόφα γριά μάγισσα!» Ναι. Αυτό ήταν λίγο περίεργο ακόμα και για σένα, το κατάλαβες, Απλά ώρες-ώρες οι απόψεις σου με εκνευρίζουν. Άντε, φύγε από το κρεβάτι μου τώρα. Bana lach yardım edecek. Sana kim? Με καταργέσαι στα τουρκικά. Κατερίνα, μόλις είδα το βιντεάκι σου. Γιατί είσαι τσαντισμένη μαζί μου? Και μη μου το αρνηθείς, γιατί σε ξέρω πολύ καλά. Και ξέρω και το λόγο. Αλλά κάνεις λάθος. Η Όλγα δεν πρόκειται ποτέ να σε αντικαταστήσει στην καρδιά μου. Είναι δυνατόν? Δεν έχουμε τίποτα κοινό. Σχεδόν. Έτυχε να γνωριστούμε και έτυχε κανένα 2 φορές να βρεθούμε. Sabah suratın. Και ίσως ξαναβρεθούμε. Γιατί που και που χρειάζομαι την ανθρώπινη επαφή. Αφού ο βλάκας ο Τζέμ αποφεύγει. Όσο για αυτό που με ρώτησες, σου απαντάω ότι αυτό δεν πρόκειται ποτέ να συμβεί. Η Όλγα με τον Τζέμ. Η Όλγα είναι κόρη παπά. Ο Τζέμ τη φλέρταρα για να μου τη σπάσει. Αυτή τον έφτισε και εγώ πήρα την εκδίκησή μου. Γεια σου, Όλγα. Γεια. Κοιτάς το γυλαίκο μου. Ναι, συλλεκτικό. Εντυπωσιακό δεν είναι? Είναι το αγαπημένο μου. Έχει διάφορες κονκάρδες από τις δραστηριότητες μου στους προσκόπους. Α, πήγαινες και προσκόπους. Φυσικά. Αυτή εδώ είναι από την εβδομάδα αναδάσωσης. Αν θες μπορώ να το βάλω το απόγευμα και να σου εξηγήσω τι σημαίνει κάθε μία κονκάρδα. Αυτό θέλω να σου πω, ότι δυστυχώς το απόγευμα δεν μπορούμε να βρεθούμε γιατί διαβάζω. Και γενικά αυτό το μήνα έχω πάρα πολύ διαβάσμα. Α, να είσαι. Έλα εδώ, ρε, έλα εδώ. Σε έψαχνα. Λοιπόν, θα τα πούμε έτσι, δεν θα χαθούμε. Σωτήρα μου. Γεια. Γεια. Λοιπόν, έχω την τέλεια κοριτσιστική ιδέα. Μπορούμε να πάμε να φτιάξουμε και κάκια και μετά να γυρίσουμε να πάμε κέντρο για να πάμε να ψωνίσουμε κάτι. Όλγα. Ροζ. Έλεος. Φρικάρουμε το ροζ. Στοπ. Έλλη. Δεν κυρίνουμε τους ανθρώπους από το χρώμα που έχει το δέρμα τους, ούτε από το χρώμα του τοίχου τους. Και η φιλία ξεκινάει πάντα με κοινά στοιχεία. Ροζ. Τρελαίνομαι με το ροζ. Έλλη, τι κάνεις εδώ, πώς μπήκες? Εννοώ, ποιος σου άνοιξε? Μία κυριούλα με ένα αστείο σκουφάκι και με ένα ξεσκονιστήρι. Η μητέρα μου. Η πρεσβυτέρα, φυσικά. Ποια άλλη? Νόμιζα ότι ήταν η καθαρίστρια. Το βρήκες γελίο το σκουφάκι, Εγώ της το πήρα. Όχι γελίο, αστείο είπα. Έχει μια τσαχπινιά όμως, δεν έχει? Έχει. Κι εγώ για πλάκα της το πήρα, αλλά εκείνη επιμένει και το φοράει. Πώς και από εδώ? Είπα να έρθω να χαλαρώσουμε μαζί. Να χαλαρώσουμε? Δεν έχεις διάβασμα? Έχω, μωρέ. Αλλά μου αρέσει να περνάω ποιοτικό χρόνο με τους φίλους μου. Ωραίο κολάζ. Αυτός εδώ ποιος είναι? Πες μου μία το κωδικό. Όχι. Πες μου μία το κωδικό. Όχι, πες μου για ποιο λόγο με είπες επιφανειακό. Γιατί είσαι. Γιατί δεν το ψάχνεις πρώτα το πράγμα. Λες πράγματα και ας πληγώσουν τον άλλον. Ό,τι σου έρχεται στο μυαλό. Σου έκανα κάτι, ρε. Σε μένα τίποτα. Στην Όλγα. Της είπες να βγείτε ραντεβού και την έφτυσες. Ναι, όταν τη ζήτησα να βγούμε ραντεβού ήταν γαμάτα ντυμένη. Όχι όπως μου ήρθε σαραπανάκι. Πώς μιλάς έτσι για τις
γυναίκες. Εσύ τι έχεις πάθει, ρε? Σιγά, θα μπλέξεις με καμιά τέτοια γκόμενα? Όλες οι κοπέλες για σας είναι γκόμενες, δεν υπάρχει άλλος χαρακτηρισμός? Όχι, υπάρχει. Σαλούφες, μπουρούχες, γκολ, παντόφλες, μπάζα. Πες κάτι, ρε. Δεν θυμάμαι. Αυτό ξέρετε καλύτερα. Σταμάτα γαμώτο. Και που τα έλεγα, κακώς τα έλεγα. Ρε τα παιδιά. Γεια σου, μπαμπά μου. Γεια σου, αγάπη μου. Εσάς τους δυο να σας δω μία φορά με το βιβλίο στο χέρι και τι στον κόσμο. Μπαμπά, πάνω στην ώρα ήρθες για να του ανοίξουμε τα μάτια αυτού νου. Λοιπόν, πες μου, είναι υποχρέωση της γυναίκας να ντύνεται όμορφα για τον άντρα, ναι ή όχι? Όχι. Κανείς δεν μπορεί να υποχρεώσει κανέναν και για τίποτα. Ναι, αλλά εσένα δεν σου άρεσε όταν η μαμά φορούσε πάντα μαντίλα ή αυτές τις απέσιες φούστες? Και θυμάμαι καλά να της λες να σλίμου φόρκει κανένα φορεματάκι. Τι, αλήθεια, μπαμπά? Ναι, αλλά δεν την υποχρέωσα, στο πρότεινα. Όταν κάποιος αγαπάει μια γυναίκα, την αγαπάει για αυτό που είναι και όχι για τα ρούχα που φοράει. Και εγώ το λέω αυτό. Κι άλλωστε όταν η μαμά σας ένιωσε την ανάγκη να ντυθεί κάπως διαφορετικά, το έκανε. Λες για τις διακοπές στην Αντάλια? Ναι. Και ήταν πανέμορφη. Ναι, θυμάμαι, έβρεχε και ήταν πολύ χάλια ο καιρός. Ήταν οι τελευταίες διακοπές της μαμάς. Φίλε, ο πατέρας σου συγκινήθηκε. Ωραία, και τι θέλει, να τον πάρω κι εγώ αγκαλίτσα? Είσαι απέσιος. Τελευταίο καλοκαίρι της μητέρας σου και εσύ θυμάσαι τον καιρό. Βούλος τώρα εσύ, ούτως ή άλλως τι μετράει στις διακοπές? Ο καιρός. Αυτός είναι ο Μιχαήλ. Είναι ο πρώτος μου δεσμός από το κατηχητικό. Μέχρι τη στιγμή που αποφάσισε να γίνει παπάς. Δεν ξέρω, αλλά πάντα κάτι πηγαίνει στραβά στη σχέση μου. Έχεις συχνά ατυχίες με τα αγόρια, Δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτό. Η καημένη τη στεναχωρώ και δεν το αντέχει. Με το Μιχάλη μάλλον θα ξεφύλισαν την Αγία Γραφή και πολλοί είναι. Άλλο θέμα, Έλλη, άλλο θέμα. Με τα άλογα δεν το έχω και τόσο. Πρέπει να φύγεις τώρα. Να φύγω, με διώχνεις. Μην το παίρνεις στραβά. Αλλά όταν γυρίζω από το σχολείο, θέλω πρώτα να κάνω τα μαθήματά μου, μετά μελετάω στο αρμόνιο και ύστερα βοηθάω τη μητέρα μου στις δουλειές του σπιτιού. Δεν μου αρέσει να βγαίνω από το πρόγραμμά μου. Εντάξει, οκ, κατάλαβα. Δεν με συμπαθείς. Κι εγώ έλεγα να γίνουμε φίλες. Αλλά δεν πειράζει. Θα πάω σε κάποια άλλη φίλη μου. Έχω αρκετές. Αόρατες. Κοίτα, Μπορώ να έρθω αύριο βράδυ σπίτι σου, να διαβάσουμε και να χαλαρώσουμε. Αλλά ίσως χρειαστεί να φάω σε εσάς. Το επισημαίνω γιατί όταν δεν τρώω την ώρα που πρέπει, με πιάνει το στομάχι μου. Πονοκέφαλος, χαλάει η διάθεσή μου, αισθάνομαι παράξενα. Ό,τι θες θα φας. Σου έχω βγάλει τις οδηγίες για το φούρνο. Και σε παρακαλώ στο τραπέζι μην κάνεις καμιά κουβέντα για το στήθος μου. Ούτε για την πυρηνική ενέργεια. Για τον Ομπάμα. Θέλω να της κάνω καλή εντύπωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις κανένα καλή εντύπωση. Το φεκ και η διθενιά φωνάζουν από μακριά. Σκατά. Δεν πρόκειται ποτέ να αλλάξει γνώμη για μένα. Τι θα κάνω, Έλλη, στοπ. Σκέψου άλλο θέμα. Την Όλγα. Πρέπει να την κερδίσεις. Χρειάζεσαι οπωσδήποτε μια φίλη live. Ναι, είσαι πανικόβλητη. Επιζητάς απεγνωσμένα την ανθρώπινη επαφή. Pathetic.